όμορφο. Είναι κατρέφεις εύκολα. Από εδώ περνάς. Όπα, εδώ έχεις κλαδί, Α, ναι. Βλέπεις εδώ, το πατάει τώρα η μπροστινή. Πάνε λίγο, όπα. Τώρα πάνε πίσω. Ναι. Εδώ έχουν ρίξει και... Ωραίο. Οπότε αυτό το κάνουμε καβάτζα, Καβάτζα έχει από εκεί, ναι. Ναι. Θα το κάνει. Ο κύριος Θέμης Καβάτζα. Έχουμε τον Κούμα εμείς. Πάει με τα πόδια εκεί, έλα από εδώ το λέει. Έλα. Σε βρήκα εγώ, λέει εσένα.